Άνοιξε το Λόπες. Είναι ξαφκή στο χυμό. Έσφιξες το πολλά. Άισε, άνοιξε το, άνοιξε το. Μπράβο Λόπες. Και το χυμό σου τώρα, μπράβο. Είπαμε είναι έτσι που το πίνουμε, για να το πιούμε πρέπει να κάνουμε έτσι. Έλα, δεν που το κρατάει, δεν το αφήνει. Έτσι. Άσε στο μόνοι της, πατήσεις πλαστά και δεν χάμε. Μπράβο Λόπες μου, και το ούλο. Έλα του. Κιάσ' το. Όχι γλωσσά της μέσα. Κιάσ' το Λόπες. Έχει κι άλλο μέσα. Ξέρω να πιάνω. Έλα. Αν πάει για η κυρία, φάμε.